Άρχεται η δημόσια συνεδρία υποδοχής του νεοακαδημαϊκού κ. Νικολάου Ρόκα. Εκπρόσωπε του Μακροτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, Δημοσιογειότατε Πρωτοπρεσβύτερη πατέρα Δημήτριε. Εξοχότατε πρώην Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας και συνάδελφε ακαδημαϊκέ κύριε Παυλόπουλε. Αξιότιμε Γενική Γραμματέα Δικαιοσύνης κύριε Πέλοπα Λάσκο. Αξιότιμε εκπρόσωπε του Περιφερειάρχη Αττικής κύριε Χρήστο Θεοδωρόπουλε. Αξιότιμε πρίτανη του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου κύριε Σιάσο. Αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι συνάδελφοι ακαδημαϊκοί, εκλεκτοί, προσκεκλημένοι και παρευρισκόμενοι. Η Ακαδημία Αθηνών υποδέχεται σήμερα με ιδιαίτερη χαρά τον κύριο Νικόλαο Ρόκα, ομότιμο καθηγητή της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών ως τακτικό μέλος της στην προκηρυχθήσα έδρα Εμπορικό Δίκαιο στην τρίτη τάξη των Ηθικών και Κοινωνικών Επιστημών. Επισημαίνω ότι για πρώτη φορά στα 100 περίπου χρόνια λειτουργίας της Ακαδημίας Αθηνών, του χρόνου γιορτάζουμε τα 100 χρόνια, προκηρύχθηκε έδρα εμπορικού δικαίου. Και μπορεί το εμπορικό δίκαιο να είναι τμήμα του ιδιωτικού δικαίου, εν τούτης πολλές διατάξεις του έχουν σαφώς χαρακτήρα δημοσίου δικαίου. Αποτελώντας το νομικό πλαίσιο για όλες τις οικονομικές δραστηριότητες της χώρας, προστατεύοντας τις συναλλαγές και διευκολύνοντας την ανάπτυξη των επιχειρήσεων, καθίσταται πασιφανές ότι η γνώση του είναι εξαιρετικά χρήσιμη για νομικούς, φοιτητές, επιχειρηματίες. Ιδιαίτερα στις μέρες μας, στην εποχή της παγκοσμιοποίησης, κατά την οποία η πολιτική όλο και περισσότερο εμπλέκεται με εμπορικές δοσοληψίες. Ο κύριος Νικόλαος Ρόκας γεννήθηκε το 1940 στην Αθήνα και το 1961 αποφοίτησε με τον βαθμό άριστα από την Νομική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Το 1962 συνέχισε τις σπουδές του στην Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου του Μονάχου, όπου και εκπώνησε τη διδακτορική του διατριβή. Το 1971 ανακηρύχθηκε υφηγητής του εμπορικού δικαίου στη Νομική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, ενώ το 1972 εξελέγει τότε επικουρικός καθηγητής. Έχει διδάξει σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο πρωτίστως το δίκαιο των εταιριών, αλλά και άλλους κλάδους του εμπορικού δικαίου, όπως το δίκαιο της βιομηχανικής ιδιοκτησίας, το δίκαιο των αξιογράφων, το πτωχευτικό και το τραπεζικό δίκαιο. Έχει λάβει μέρος σε πολλές νομοπαρασκευαστικές επιτροπές, ενώ επί σειρά ετών, το 1985 μέχρι το 2009, υπήρξε μέλος ή πρόεδρος του Νομικού Συμβουλίου της Τράπεζας της Ελλάδος, όπως και σε αυτό της Αγροτικής Τράπεζας. Από το εξαιρετικά πλούσιο συγγραφικό έργο του κ. Ρόκα θα μνημονεύσω μόνο ένα εγχειρίδιο εμπορικές εταιρείες, το οποίο εκδόθηκε αρχικά το 1974 και έχει γνωρίσει μέχρι σήμερα, αν είμαι καλά ενημερωμένος, 9 εκδόσεις, με την τελευταία να έχει κυκλοφορήσει, αυτή βρήκα το 2019. Το σύγγραμμα αυτό για μισό και πλέον αιώνα αποτελεί αναμφισβήτητα σημείο αναφοράς για τους ασχολούμενους και ενδιαφερόμενους για το ελληνικό εμπορικό δίκαιο και αστήρευτη πηγή γνώσης για τους σπουδαστές. Παρακαλώ τον συνάδελφο ακαδημαϊκό κύριο Απόστολο Γεωργιάδη να προσέλθει στο βήμα και να παρουσιάσει αναλυτικότερα το έργο του νέου συναδέλφου. Κύριε Πρόεδρε της Ακαδημίας, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά ανέλαβα κατ' εντολήν της Εγκλήτου να παρουσιάσω το επιστημονικό έργο του νέου μέλους της Ακαδημίας Αθηνών, του Νικολάου Ρόκα, ομότιμου καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, διακεκριμένου πανεπιστημιακού δασκάλου
και αναγνωρισμένου νομικού συγγραφέα. Όπως ακούσατε, ο νέος ακαδημαϊκός γεννήθηκε στην Αθήνα το Μάρτιο του 1940 ως πρωτότοκος γιος του Κωνσταντίνου Ρόκα, κορυφαίου καθηγητή της τότε νομικής σχολής, εγγονός του στρατηγού Νικολάου Ρόκα, καθώς και εγγονός από την πλευρά της μητέρας του πρίτανη του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου Ιωάννη Θεοφανόπουλου. Περάτωσε τις γυμνασιακές του σπουδές στη Βαρδάκιο Πρότυπο Σχολή το 1957 και εισήχθη μετά από εξετάσεις στη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, από την οποία αποφοίτησε το 1961 με το βαθμό άριστα. Μετά την εκπλήρωση των στρατιωτικών του υποχρεώσεων, μετέβη για μεταπτυχιακές σπουδές στο Μόναχο της τότε Δυτικής Γερμανίας, όπου παρακολούθησε τις παραδόσεις διεθνούς φήμης καθηγητών του αστικού και του εμπορικού δικαίου. Υπό την εποπτεία του διάσημου καθηγητή Όιγεν Ούλμερ, εκπώνησε τη διδακτορική διατριβή του με κεντρικό θέμα από το δίκαιο των εμπορικών εταιριών και ανακηρύχθηκε διδάκτορ της νομικής του Πανεπιστημίου του Μονάχου. Η εργασία του δημοσιεύθηκε από το γνωστό εκδοτικό οίκο Duncker und Humblet και έτυχε ευμενούς υποδοχής στη Γερμανία. Με υποτροφίες των γερμανικών ιδρυμάτων Fritz Thyssen και Alexander von Humboldt, παρέτεινε τη διαμονή του στη Γερμανία εργαζόμενος για την επιφυγεσία διατριβή του, την οποία υπέβαλε το 1971 στην Αθήνα και ανακηρύχθηκε υφηγητής του εμπορικού δικαίου στη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Αφού διάνυσε και το στάδιο του επικουρικού καθηγητή, έτσι ήταν τότε ο τίτλος αυτής της βαθμίδας, εξελέγει το 1980 τακτικός καθηγητής του Πανεπιστημίου, υπηρετήσας σε αυτό μέχρι την αφιπηρέτησή του το έτος 2007. Το πανεπιστημιακό και διδακτικό έργο του νέου ακαδημαϊκού υπήρξε πλούσιο και επιτυχές. Από την εκλογή του ως υφηγητή μέχρι τη συνταξιοδότησή του, αλλά και πέραν αυτής στον κύκλο των μεταπτυχιακών προγραμμάτων, δίδαξε ανελιπώς όλους τους κλάδους του εμπορικού δικαίου, όπως το γενικό μέρος αυτού, το δίκαιο των εταιριών, το δίκαιο της βιομηχανικής ιδιοκτησίας, το δίκαιο των αξιογράφων, το τραπεζικό και το πτωχευτικό δίκαιο. Από τα πρώτα χρόνια της θητείας του στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, οργάνωσε ανώτερο φροντιστήριο για τους τεταρτοετής φοιτητές της νομικής, με αντικείμενο την εμβάθυνση σε ειδικά θέματα του εταιρικού δικαίου. Πολλοί από τους συμμετέχοντες στο σεμινάριο αυτό αναδείχθηκαν αργότερα σε γνωστούς δικαστές, δικηγόρους και πανεπιστημιακούς. Εξίσου πλούσιο με το διδακτικό υπήρξε και το συγγραφικό έργο του νέου ακαδημαϊκού, αποτελούμενο από συγγράμματα, μονογραφίες, μελέτες, σχολιασμούς δικαστικών αποφάσεων, γνωμοδοτήσεις και επιμέλεια συλλογικών έργων. Όταν ο Νίκος Ρόκας εξελέγει φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών τη δεκαετία του 1970, το ελληνικό εμπορικό δίκαιο και ειδικότερα ένας από τους σημαντικότερους κλάδους του, το δίκαιο των εταιριών,
δεν είχε τύχει ακόμα συστηματικής και δογματικής επεξεργασίας. Ερμηνευτές και νομολογία έμεναν προσκολλημένοι στο γράμμα του νόμου, χωρίς να λαμβάνουν υπόψη τις οικονομικές συνέπειες ή άλλες παραμέτρους. Η ερμηνεία του νόμου ήταν μάλλον τυπολατρική και η αντιμετώπιση του δικαίου, του εταιρικού δικαίου, εξαντλείτο σε γραφειοκρατικές λειτουργίες, όπως τον τρόπο λήψης των αποφάσεων στη Γενική Συνέλευση και πώς δεσμεύεται το νομικό πρόσωπο. Η επιφυγησία διατριβή του Νίκου Ρώκα άνοιξε νέους δρόμους σε ένα από τα δυσχερέστερα και πλέον αμφιλεγόμενα ζητήματα του εμπορικού δικαίου, που αφορά την προστασία της μειοψηφίας στην ανώνυμη εταιρεία από καταχρηστικές συμπεριφορές της πλειοψηφίας. Παρότι την εποχή εκείνη ίσχυε η αρχή της παντοδυναμίας της πλειοψηφίας, η διατριβή του Ρώκα συνέβαλε στο να καταστεί κοινό κτήμα ότι η πλειοψηφία δεν μπορεί να αυθαιρετεί εις βάρος της μειοψηφίας. Ως βασικό νομικό έρισμα χρησιμοποιεί ο συγγραφέας τη Γενική Διάταξη του άρθρου 281 του Αστικού Κώδικα για την απαγόρευση καταχρηστικής άσκησης δικαιωμάτων, την οποία συγκεκριμενοποιεί με διάφορα κριτήρια ώστε να είναι πρακτικά εφαρμόσιμη. Η νομολογία ακολούθησε τις θέσεις αυτές με τελική απόλυξη την παρέμβαση του νομοθέτη με την εισαγωγή διάταξη στο νόμο για τις ανώνυμες εταιρείες που να απαγορεύει την κατάχρηση της εξουσίας της πλειοψηφίας. Πέρα από το κεντρικό θέμα της περιστολής της εξουσίας της πλειοψηφίας, η διατριβή αυτή του Νίκου Ρώκα αναφέρεται και σε πολλά άλλα ζητήματα του δικαίου της ανώνυμης εταιρείας, ανοίγοντας έτσι το δρόμο για περαιτέρω συζήτηση και έρευνα. Ακολούθησε το κλασικό σύγγραμμα του νέου ακαδημαϊκού για τις εμπορικές εταιρείες, το οποίο αποτελεί, όπως ακούσατε από τον Πρόεδρο, σημείο αναφοράς και πηγή αξιόπιστης γνώσης για τους ασχολούμενους με τον κλάδο αυτό του δικαίου, θεωρητικούς, δικηγόρους, δικαστές και σπουδαστές πάνω από μισό αιώνα. Το βιβλίο παραπέμπεται σταθερά από την ομολογία και συνιστά το βασικό εγχειρίδιο για τους φοιτητές της νομικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και άλλων ανώτατων σχολών. Στις 9 εκδόσεις που ακολούθησαν αποτυπώνονται όλες οι θεμελιακές μεταβολές που συντελέστηκαν στο εταιρικό δίκαιο, ιδίως με την έκδοση αλλεπάλληλων εταιρικών οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη θεσμοθέτηση της εμπορικής δημοσιότητας, τους νέους λογιστικούς κανόνες, το δίκαιο της κεφαλαιοαγοράς και τις ειδικές ρυθμίσεις για τις εισηγμένες σε αγορές εταιρείες. Επίσης, στο βιβλίο αυτό αποτυπώνεται η μετεξέλιξη του εταιρικού δικαίου σε δίκαιο των επιχειρήσεων, όπου εκτός από τους μετόχους και τους επενδυτές λαμβάνονται υπόψη και πρόσωπα που επηρεάζονται από την ύπαρξη και τη λειτουργία της εταιρείας, όπως οι εργαζόμενοι, οι χρηματοδότες, οι προμηθευτές, οι καταναλωτές, αλλά και η εθνική οικονομία καθώς και το περιβάλλον. Ο αναγνώστης παρακολουθεί, διαβάζοντας το εγχειρίδιο αυτό, την εξέλιξη της νομολογίας τα τελευταία 50 χρόνια, καθώς και τη συντελεστήσα σε εθνικό επίπεδο αναμόρφωση του δικαίου των προσωπικών εταιριών και στη συνέχεια
του δικαίου της ανώνυμης εταιρείας. Ένας άλλος τομέας του εμπορικού δικαίου, στην εξέλιξη του οποίου συνεισέφερε ο Νίκος Ρόκας, είναι το δίκαιο του αθέμητου ανταγωνισμού και το δίκαιο των σημάτων, επί των οποίων δεν υπήρχαν μέχρι τότε σημαντικά έργα στην ελληνική βιβλιογραφία. Τα σχετικά εγχειρίδια του νέου ακαδημαϊκού ήταν η μοναδική πηγή αναφοράς στους κλάδους αυτούς για πολλά χρόνια. Ακολούθησε το βιβλίο του για τη βιομηχανική ιδιοκτησία, όπου με λιτό και ουσιαστικό λόγο παρουσιάζει τον σημαντικό αυτόν κλάδο του εμπορικού δικαίου. Ο νέος ακαδημαϊκός έχει ασχοληθεί συγγραφικά και με άλλους κλάδους του εμπορικού δικαίου, όπως το γενικό μέρος και τις εμπορικές συμβάσεις, τα αξιόγραφα, το τραπεζικό και το πτωχευτικό δίκαιο. Πέραν των συγγραμμάτων, έχει πάνω από 160 δημοσιεύσεις, είτε μελέτες, σχολιασμού στην ομολογία, γνωμοδοτήσεις, ενώ είχε την επιμέλεια και 7 συλλογικών έργων. Με τις γνωμοδοτήσεις που εκπώνησε και δημοσίευσε, έχει σαφώς επηρεάσει την ομολογία των δικαστηρίων στα ζητήματα εμπορικού δικαίου, καθώς πολλές από τις ερμηνευτικές του προτάσεις υιοθετήθηκαν από τα δικαστήρια. Χαρακτηριστικό του συγγραφικού έργου του νέου ακαδημαϊκού είναι η σαφήνεια, η συμπαγής και στοχευμένη γραφή, χωρίς πλατιασμούς και αμφισημίες, ο εύστοχος διαχωρισμός του ουσιώδους από το επουσιώδες, η τεκμηρίωση και η πρωτότυπη σκέψη. Η επιχειρηματολογία του, πιστική, εύλογη και αποτελεσματική, φανερώνει τις στέρεες γνώσεις του όχι μόνο στο εμπορικό αλλά και στο αστικό δίκαιο. Τα πλεονεκτήματα αυτά του συγγραφικού του έργου πρόσφεραν στην ομολογία και τους ασχολουμένους με το εμπορικό δίκαιο έναν ασφαλή οδηγό. Από θεωρητικής πλευράς, ο Νίκος Ρόκας έχει ιδιαίτερα ασχοληθεί με την εξειδίκευση και την οριοθέτηση της καταχρηστικής άσκησης της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Είτε αυτή συνίσταται σε καταχρηστική άσκηση της εξουσίας της πλειοψηφίας ή σε καταχρηστική άσκηση δικαιωμάτων, είτε σε αθέμητη συναλλακτική συμπεριφορά, καθώς και με την αναζήτηση προστασίας των ζημιουμένων με αναδρομή στις γενικές διατάξεις για τις αδικοπραξίες. Στην εξέλιξη του εμπορικού δικαίου έχει συμβάλει ο Νίκος Ρόκας όχι μόνο με τα βιβλία, τις μελέτες, τις γνωμοδοτήσεις, αλλά και με τις διδακτορικές διατριβές μαθητών του, τις οποίες επέβλεψε, καθώς και με τη διεύθυνση και επιμέλεια ύλης μαζί με τον αδελφό του Γιάννη Ρόκα, του νομικού περιοδικού Επιθεώρηση Εμπορικού Δικαίου από το 1981 μέχρι σήμερα. Μια άλλη μορφή της προσφοράς του, την οποία επίσης ανέφερε προλίγου ο Πρόεδρος, είναι η συμβολή του Νίκου Ρόκα στη διαμόρφωση ρυθμίσεων του εμπορικού δικαίου με τη συμμετοχή του σε νομοπαρασκευαστικές επιτροπές. Με την ιδιότητα του μέλους ή και του Προέδρου έλαβε μέρος σε επιτροπές για τον εμπορικό κώδικα, τον νόμο για τη διεθνή εμπορική διαιτησία, τον πτωχευτικό κώδικα, το δίκαιο των σημάτων και το δίκαιο των προσωπικών εταιριών. Με τις παρεμβάσεις του στις επιτροπές αυτές συνέβαλε ουσιωδώς στην ορθή νομοθέτηση και στην επίλυση θεμάτων που απασχολούσαν τη θεωρία και την ομολογία. Για παράδειγμα, η μετά από πρότασή του
αναγνώριση της κοινοπραξίας και των άλλων οντοτήτων ως υποκειμένων δικαίου, χωρίς νομική προσωπικότητα, που έχουν όμως ικανότητα δικαίου και πτωχευτική ικανότητα, επικροτήθηκε γενικότερα και έδωσε αφορμή να συγγραφούν μελέτες και μονογραφίες με τις οποίες τέθηκε το θέμα σε ευρύτερη βάση. Ως εκδήλωση τιμής και αναγνώρισης της προσφοράς του στην προαγωγή και τον εξυγχρονισμό του εμπορικού δικαίου, θεωρώ την έκδοση και επίδοση προς αυτόν αφιερωματικού τόμου το έτος 2012 με 70 επιστημονικές μελέτες Ελλήνων και Γερμανών καθηγητών, καθώς και άλλων γνωστών νομικών κατά το πλείστον παλαιών μαθητών του τιμωμένου. Κυρίες και κύριοι, από τη σύντομη παρουσίαση του πλούσιου διδακτικού, συγγραφικού και νομοθετικού έργου του Νίκου Ρώκα προκύπτει η διαβίου αφοσίωσή του στην διδασκαλία και την προαγωγή του εμπορικού δικαίου, ενός από τους βασικούς κλάδους του ιδιωτικού δικαίου. Ο νέος ακαδημαϊκός εισέρχεται στην Ακαδημία Αθηνών κομίζοντας όχι μόνο τον βαρύ οπλισμό του ακούραστου πανεπιστημιακού δασκάλου και έγκριτου νομικού συγγραφέα, αλλά και το κύρος του ανθρώπου που διακρίνεται για το ήθος και τη μετριοπάθειά του. Σας ευχαριστώ. Κύριε συνάδελφε, σας ευχαριστούμε θερμά για την διαφωτιστική σας παρουσίαση. Κύριε συνάδελφε, κύριε Ρώκα, σας καλώ τώρα να σας περιβάλλω με το διάσημο της Ακαδημίας Αθηνών και να σας επιδώσω το δίπλωμα του τακτικού μέλους της Ακαδημίας. Παρακαλώ τώρα τον αγαπητό νέο συνάδελφο κύριο Νικόλαο Ρώκα να προσέλθει στο βήμα για να εκφωνήσει την ομιλία του με θέμα «Από τον έμπορο της Βενετίας στις εταιρείες τεχνικής νοημοσύνης. Ο ρόλος του εμπορικού δικαίου σε ένα διαρκώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον». Κύριε Ρώκα, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε της Ακαδημίας Αθηνών, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, πρωτίστως θέλω εκ βαθέων να ευχαριστήσω τα μέλη της Ακαδημίας Αθηνών για την εμπιστοσύνη προς το πρόσωπό μου. Η εκλογή μου ως τακτικού μέλους της Ακαδημίας Αθηνών αποτελεί υψίστη τιμή, συγχρόνως και μεγάλη ευθύνη. Τιμή διότι αναγνωρίζεται η επιστημονική μου συμβολή και ευθύνη διότι καλούμε να συνεισφέρω στην ευόδοση των στόχων της Ακαδημίας. Ακόμα θέλω θερμά να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Ακαδημίας Αθηνών και διαπερπή αρχαιολόγο κύριο Μιχάλη Τιβέριο για τη φιλόφρονη προσφώνησή του. Θα ήθελα επίσης και δημοσίως να εκφράσω τις πιο θερμές μου ευχαριστίες προς τον αγαπητό φίλο και συνάδελφο Απόστολο Γεωργιάδη για τη γενναιόδορη παρουσίαση του έργου και του προσώπου μου. Ο Απόστολος Γεωργιάδης, ήδη από τις σπουδές μου στη Γερμανία, αποτελούσε για μένα
πρότυπο επιστήμονα και ανθρώπου. Η συμβολή του στη διαδικασία της εκλογής μου υπήρξε εξαιρετικά σημαντική. Θέλω επίσης να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου σε όλους όσους με στήριξαν τα χρόνια της επιστημονικής μου πορείας. Να τιμήσω τις γονείς μου με ευγνώμονα μνήμη, καθώς και τους δασκάλους μου που μου προσέφεραν τα πρώτα θεμέλια ήθους και παιδείας. Να ευχαριστήσω συναδέλφους και φίλους για την πνευματική συντροφιά και το διάλογο που μοιραστήκαμε. Ευχαριστώ ακόμα την οικογένειά μου και τους γιους μου και ιδιαίτερα τη σύζυγό μου, ανεκτήμητη σύντροφο ζωής. Όπως είπε και ο κύριος Πρόεδρος, θέλω επίσης να εκφράσω τη βαθιά μου ικανοποίηση διότι η Ακαδημία Αθηνών αποφάσισε πριν από μερικές μέρες την ίδρυση έδρας εμπορικού δικαίου, αναγνωρίζοντας τον εξαιρετικά σημαντικό ρόλο που διαδραματίζει ο κλάδος αυτός δικαίου. Θα ξεκινήσω την ομιλία μου αναδεικνύοντας τη σημασία του εμπορίου που αποτελεί το αντικείμενο ρύθμισης του εμπορικού δικαίου. Το εμπόριο είναι ένα σύνθετο φαινόμενο με όχι μόνο νομικές και οικονομικές, αλλά και κοινωνικές, πολιτισμικές και πολιτικές διαστάσεις. Συγχρόνως όμως είναι και πεδίο που η ηθική της οικονομικής δραστηριότητας τίθεται συνεχώς σε δοκιμασία. Πράγματι, το εμπόριο από τότε που εμφανίστηκε υπήρξε και παραμένει κριτήριο ηθικής συγκρότησης χαρακτήρων, όπως τούτο αναδεικνύεται με αριστουργηματικό τρόπο στον έμπορο της Βενετίας του Σέξπιρ. Οι μορφές του Σάιλο και του Αντώνιο έχουν αποτυπωθεί βαθιά στη συλλογική πολιτισμική μνήμη ως αντιθετικά σύμβολα. Ο μεν πρώτος ενσαρκώνει τον απάνθρωπο και ανελαίητο δικαιωματισμό, προσκολλημένο στο δικαίωμα και όχι στο δίκαιο, ο δε δεύτερος την ετοιμότητα, τη γενοφροσύνη και τη φιλαλληλία. Έτσι, το έργο φωτίζει με ενάργεια ότι οι εμπορικές συναλλαγές δεν είναι μόνο οικονομικές πράξεις, αλλά αποτελούν και δοκιμασία ήθους. Η εμπορική δραστηριότητα, μία από τις αρχαιότερες και σημαντικότερες ανθρώπινες δραστηριότητες, αποτελεί θεμελιώδη πτυχή της πορείας του ανθρώπου. Το εμπόριο υπήρξε η κινητήρια δύναμη για την ανταλλαγή αγαθών, την τεχνολογική πρόοδο, αλλά και την ανάπτυξη θεσμών. Στην ελληνική μυθολογία αναφέρεται ο θεός Ερμής, ο κερδόος Ερμής, ως προστάτης του εμπορίου, στη δε Ρωμαϊκή ο θεός Μερκούριος. Οι αρχαίοι είχαν θεό για το εμπόριο, γιατί το εμπόριο ήταν ένας από τους βασικούς και καθοριστικούς τομείς της ζωής τους και έτσι, όπως σε κάθε σημαντική ανθρώπινη δραστηριότητα, έτσι και στο εμπόριο έβλεπαν θεϊκή επιρροή. Συγχρόνως ο Ερμής ήταν και αγγελιοφόρος των θεών, προστάτης των τυχερών παιχνίων και των κλεφτών, εξέφραζε δε με τις ιδιότητες αυτές την ταχύτητα, την ευληγησία και τη μεταβλητότητα. Αυτό δείχνει ότι το εμπόριο τότε συνδεόταν με την ευφυΐα, την ευρηματικότητα και την ικανότητα να διαπραγματεύσει και να κινήσει γρήγορα και αποτελεσματικά, ιδιότητες που στη σύγχρονη εποχή συνοψίζονται στον όρο ελληνικό εμπορικό δαιμόνιο ως έκφραση ιστορικά διαμορφωμένης πρακτικής ευφυΐας στις συναλλαγές. Πράγματι, η ενασχόληση με το εμπόριο, ιδιαίτερα το θαλάσσιο, αποτελεί από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα κεντρικό χαρακτηριστικό της εθνικής μας ταυτότητας. Ιστορικά το εμπόριο δεν υπήρξε μόνο πηγή βιοπορισμού, αλλά και μέσο αλληλοδιείσδυσης πολιτισμών. Ο έμπορος λειτουργήσε ως οικονομικός και συγχρόνως ως πολιτισμικός διαμεσολαβητής. Μέσα από τη διακίνηση των αγαθών διέδιδε γλώσσες, ιδέες, τεχνικές και πολιτισμικά πρότυπα. Παράλληλα, το εμπόριο υπήρξε θεμελιώδης δύναμη πολιτισμικής και κοινωνικής μεταβολής.
Μέσω του εμπορίου αναδύθηκε και εδραιώθηκε η αστική τάξη, η άνοδος της οποίας, πέραν από τη διαμόρφωση των αγορών, υπήρξε καθοριστική για την εδραίωση των αστικών ελευθεριών, της συνταγματικής ισότητας και του κράτους δικαίου. Η αστική τάξη των εμπόρων και των βιομηχάνων, η οποία το μεσαίωνα και την αναγέννηση απέκτησε οικονομική και πολιτική ισχύ, υπήρξε ο βασικός κοινωνικός φορέας που όθησε προς την καθιέρωση του οικονομικού φιλελευθερισμού, δηλαδή της ελευθερίας του εμπορίου και της βιομηχανίας, ως θεμελιώδους αρχής του νεότερου δικαίου. Εντούτοις, από την αρχαιότητα μέχρι και τους νεότερους χρόνους, το εμπόριο αντιμετωπιζόταν συχνά με καχυποψία, ακόμα και ως μεμπτή δραστηριότητα, καθώς συνδέθηκε με την απληστία και την αμαρτία της φιλαργυρίας. Τούτο οφειλόταν σε ηθικοφιλοσοφικές προκαταλήψεις, καθώς και στο ότι οι παραδοσιακές κοινωνίες ήταν αγροτικές, με αξιακό πρότυπο τον γεωργό που παράγει χειρονακτικά και τίμια. Ως γνωστόν, ένα πανάρχαιο ζήτημα ήταν αν είναι ηθικό να αξιώνεται η καταβολή τόκου. Στον κώδικα του Χαμουραμπή στη Βαβυλωνία γύρω στο 1700 π.Χ., ο οποίος περιέχει και ρυθμίσεις που αφορούν το εμπόριο, προβλεπόταν ανώτατο όριο τόκου. Στον πρώιμο Μεσαίωνα, η συμφωνία για καταβολή τόκου θεωρείται αμαρτία από την Εκκλησία και στη συνέχεια απαγορεύτηκε από το κανονικό δίκαιο. Στον έμπορο της Βενετίας του Σέξπιρ εκφράζεται με ιδιαίτερη έμφαση η κοινωνική αποδοκιμασία της τοκογλυφίας, η οποία αποτελεί ένα από τα βασικά ηθικά και πολιτισμικά μοτίβα του έργου. Η μετέπειτα εξέλιξη κατέληξε σε συντριπτική νίκη του ελεύθερου εμπορίου ως απάβγασμα της ελευθερίας του ατόμου και κινητήρια δύναμη προόδου. Από τον 18ο έως τον 20ο αιώνα εμφανίστηκε και εδραιώθηκε με ρίζες στον κλασικό οικονομικό φιλελευθερισμό η μορφή του Homo economicus, ένα πρότυπο ανθρώπου που δρά ορθολογικά, αποβλέποντας το κέρδος και στη μεγιστοποίηση του ατομικού του ωφέλος. Το πρότυπο αυτό αποτελεί αντανάκλαση μιας ιδεολογίας που θεωρεί το συμφέρον και τον ανταγωνισμό κινητήριες δυνάμεις της κοινωνικής προόδου. Σύμφωνα με την κλασική θεωρία του Άνταμ Σμιθ για την αόρατη χείρα, invisible hand, η επιδίωξη ατομικού ωφέλους καταλήγει να εξυπηρετεί το συλλογικό όφελος. Υπό το σήμερα ισχύον καπιταλιστικό σύστημα, η κερδοσκοπική δραστηριότητα από ιδιώτες και επιχειρήσεις συνιστά θεμελιώδη πτυχή της οικονομικής ελευθερίας, κατοχυρωμένη στο Σύνταγμα και στο Δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ως εκ τούτου, το κερδοσκοπικό εμπόριο όχι μόνο δεν βαρύνεται πλέον με το στίγμα της ανηθικότητας, αλλά έχει αναγνωριστεί ως παγκόσμιος θεσμός, κινητήριος μοχλός ανάπτυξης και γέφυρα μεταξύ λαών και πολιτισμών. Πάντως, δεν έχει εξαφανιστεί η παλαιά καχυποψία, η οποία στη σημερινή εποχή εντοπίζεται κυρίως στην αχαλήνωτη εμπορικοποίηση αγαθών και αξιών, όπως για παράδειγμα των προσωπικών δεδομένων. Το φαινόμενο αυτό περιγράφει με ιδιαίτερα γλαφυρό τρόπο ο Μάικλ Σαντέλ στο βιβλίο του «What Money Can't Buy», ο οποίος στο πλαίσιο του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας Φιλοσοφίας έδωσε πριν από μερικές εβδομάδες διάλεξη στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Βέβαια, όπως σε κάθε θεσμό, η χωρίς αναστολές και με κάθε μέσο επιδίωξη κέρδους οδηγεί συχνά σε καταχρήσεις και ασυδοσία, οι οποίες δικαίως έχουν αποτελέσει αντικείμενο κριτικής. Τούτο οφείλεται στο ότι το καπιταλιστικό σύστημα είναι έτσι δομημένο, ώστε οι διοικήσεις των επιχειρήσεων να επιδιώκουν τη με κάθε μέσο μεγιστοποίηση των κερδών,
μια πρακτική που συνέβαλε στην οικονομική κρίση του 2008. Η μεγιστοποίηση των κερδών ως κεντρική στρατηγική των επιχειρήσεων είχε την εποχή πριν την οικονομική κρίση ευρεία υποστήριξη από οικονομικές θεωρίες αλλά και φιλοσοφικές τάσεις, σύμφωνα με τις οποίες η ευτυχία των ανθρώπων βρίσκεται στην επίτευξη όσων το δυνατόν μεγαλύτερου κέρδους μέσα σε ένα σύστημα που επιτρέπει τη χωρίς φραγμούς ελευθερία αδιάφορα αν οδηγεί σε κοινωνικές ανισότητες. Πολύ συχνές είναι αναφορές στις θέσεις του οικονομολόγου Μίλτον Φρίντμαν, κατόχου βραβείου Νόμπελ, ο οποίος θεωρεί ότι οι επιχειρήσεις έχουν την υποχρέωση να μεγιστοποιούν με κάθε τρόπο τα κέρδη τους και ότι η επιδίωξη κοινωνικών ή αλλότερων σκοπών από τους διοικητές των επιχειρήσεων συνιστά απιστία έναντι των μετόχων. Παρ' όλα αυτά, το καπιταλιστικό σύστημα, όπως και η δημοκρατία, είναι το μη χείρον, όπως αποδείχτηκε και μετά την κατάρρευση του υπαρκτού σοσιαλισμού. Δεν πρέπει να παραγνωρίζετε ότι το κέρδος, το οποίο δεν αποκτάται τυχαία, αλλά απαιτεί σκληρή δουλειά, ταλέντο και ανάληψη κινδύνων, το κέρδος αποτελεί ισχυρό κίνητρο για την άσκηση καινοτόμων επιχειρηματικών δραστηριοτήτων και τεχνολογικών ιδεών, οι οποίες αποβαίνουν προς όφελος ανθρωπότητας, δημιουργώντας θέσεις εργασίας και ανάπτυξη. Εύστοχος ως εκ τούτου ο τίτλος του τελευταίου συγγράμματος του καθηγητή Λεωνίδα Γεωργακόπουλου, «Κέρδος, ο πυρήνας του εμπορικού δικαίου». Διαφορετική είναι η εκτίμηση σε περίπτωση που τα μέσα που χρησιμοποιούνται για την επίτευξη εμπορικού κέρδους βρίσκονται εκτός του πλαισίου της νομιμότητας και της ηθικής. Αποτελεί αδιαφυσβήτητη πραγματικότητα ότι το δέλεαρ του κέρδους είναι ένα από τα ισχυρότερα κίνητρα που μπορούν να οδηγήσουν σε παραβατικότητα και ηθική εκτροπή. Η άσκηση εμπορικής δραστηριότητας ως έκφανση της ανθρώπινης φύσης είναι πράγματι δυσυπόστατη. Πηγή δημιουργίας, προόδου και ευημερίας από τη μια και πηγή εξαπάτησης, σκανδάλων και οικονομικών κρίσεων από την άλλη. Ακριβώς εδώ αναφέρεται η σημασία του δικαίου και πρωτίστως του εμπορικού δικαίου. Ευθύνη της πολιτείας είναι η χωρίς υπέρμετρο περιορισμό της επιχειρηματικής ελευθερίας, δημιουργίας κατάλληλου θεσμικού πλαισίου που να αποτρέπει ή έστω να περιορίζει τις αρνητικές εκφάνσεις του καπιταλιστικού συστήματος και να καλλιεργεί την κουλτούρα μιας ηθικότερης και κοινωνικότερης επιχειρηματικότητας. Όπως θα εκτεθεί στη συνέχεια, προς αυτόν τον στόχο βαδίζει ο κόσμος σήμερα, και τούτο όχι διότι οι επιχειρήσεις απέκτησαν έφνης ηθική συνείδηση, αλλά διότι η μέχρι τώρα πορεία έχει οδηγήσει σε αδιέξοδα και σε περιβαλλοντική καταστροφή. Ναι, μεν η ιστορική εμπειρία της αυτορύθμισης των αγορών τον 19ο αιώνα ανέδειξε τη σημασία της οικονομικής ελευθερίας. Η αποτυχία της όμως σε περίοδους κρίσης επιβεβαίωσε ότι οι αγορές χρειάζονται ένα βασικό ρυθμιστικό πλαίσιο προκειμένου να λειτουργούν αποτελεσματικά, δίκαια και βιώσιμα, όπως ανέδειξε και η οικονομική θεωρία, ιδίως μετά τις αναλύσεις των Coase και Posner. Ανατρέχοντας τώρα στην ιστορική διαμόρφωση του εμπορικού δικαίου, θα μπορούσαν να διακριθούν τρεις βαστικοί σταθμοί που καθόρισαν την εξέλιξή του. Ο πρώτος εντοπίζεται στο Δυτικό Μεσαίωνα, με την ανάπτυξη των κρατών πόλεων και την εμφάνιση της μορφής του Homo Mercator, όπου ο έμπορος αναδεικνύεται ως ξεχωριστή κοινωνική τάξη με δικό της δίκαιο. Το Ius Mercatorum, το οποίο χαρακτηρίζεται ως ο πρόδρομος του σύγχρονου εμπορικού δικαίου, ήταν ένα σύνολο εθιμικών κανόνων με ταξικό και συντεχνιακό χαρακτήρα που εφαρμοζόταν διεθνώς στα εμπορικά κέντρα της εποχής.
Ήδη την εποχή εκείνη διαμορφώθηκαν θεμελιώδεις αρχές που σφράγισαν τόσο το μεσαιωνικό ius mercatorum, όσο και τη μεταγενέστερη εξέλιξη του ευρωπαϊκού εμπορικού δικαίου, οι οποίες αναδεικνύονται με ανάγλυφο τρόπο στον έμπορο της Βενετίας. Στο έργο, η Βενετία παρουσιάζεται ως πόλη που βασίζεται στην ελευθερία του εμπορίου και της ελεύθερης διαμόρφωσης των συμβατικών σχέσεων. Με τρόπο μοναδικά παραστατικό συμπυκνώνεται στο σεξπιρικό έργο η δραματοποιημένη εκδοχή της εμπιστοσύνης ως κοινωνικού θεμελίου των συναλλαγών. Εμπιστοσύνη στην εφαρμογή των κανόνων, εμπιστοσύνη στην τήρηση των συμφωνηθέντων, ακόμα και η παροχή συνίσταται σε μια λίβρα σάρκας, a pound of flesh, του οφειλέτη, εμπιστοσύνη στο πρόσωπο, όπως αυτή αντανακλάται στη φήμη του Αντώνιο ως αξιόπιστου και έντιμο εμπόρου. Στο σημείο κορύφωσης του έργου που βρίσκεται στη δίκη, στο αυστηρό γράμμα του νόμου, στο οποίο προσκολάται ο Σάιλοκ, αντιπαρατίθεται η ποιήχεια, την οποία εκφράζει Πόρσια στο μονόλογό της για την quality of mercy. Ο αξιακός αυτός πυρήνας του μεσαιωνικού ius mercatorum, ο οποίος αναδεικνύεται στον έμπορο της Βενετίας, δηλαδή ελευθερία των συμβάσεων, fides mercatorum, pacta sunt servanda, equitas mercatoria, υπήρξε η γενουσιουργός δύναμη του σύγχρονου εμπορικού δικαίου και διατηρεί τη σημασία του σε κάθε ιστορική φάση, από τη νεωτερητικότητα μέχρι την εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Δεύτερο σταθμό ορόσημο στην εξέλιξη του εμπορικού δικαίου αποτελεί η δημιουργία της ανώνυμης εταιρείας, της μεγαλύτερης νομικής εφεύρεσης, όπως προσφυώς έχει χαρακτηριστεί. Η σημασία της είναι καθοριστική, ώστε να δικαιολογεί τη διάκριση του εμπορικού δικαίου πριν και μετά την εμφάνιση της ανώνυμης εταιρείας. Η ανώνυμη εταιρεία ως αυτόνομο υποκείμενο του ιδιωτικού δικαίου άλλαξε ριζικά το εμπορικό δίκαιο, καθώς ο κεντρικός φορέας της εμπορικής δραστηριότητας μετατέθηκε από τον άνθρωπο στην εταιρική επιχείρηση. Ο έμπορος από ατομικός φορέας των συναλλαγών έγινε μέλος οργανωμένων δομών. Το τεχνικό αυτό μέσο συνέβαλε καθοριστικά στην εκβιομηχάνηση της οικονομίας. Δεν είναι τυχαίο ότι η έναρξη της πρώτης βιομηχανικής επανάστασης συνέπεσε με τη θεσμοθέτηση της ανώνυμης εταιρείας. Παράλληλα με την ανώνυμη εταιρεία, απαραίτητο νομικό εργαλείο για να καταστεί δυνατή η οικονομική εκμετάλλευση των μεγάλων εφευρέσεων του 18ου και του 19ου αιώνα ήταν η προστασία των ευρεσιτεχνιών. Ένας από τους παράγοντες που συνέβαλαν στην πρωτοπορία της Αγγλίας κατά την πρώτη βιομηχανική επανάσταση ήταν η ύπαρξη θεσμικού πλαισίου προστασίας των ευρεσιτεχνιών, όπως εκείνης της ατμομηχανής του James Watt, η οποία λειτουργήσε ως βασικός τεχνολογικός καταλύτης της βιομηχανικής επανάστασης. Το θεσμικό αυτό πλαίσιο ήταν βασισμένο στον αγγλικό Statute of Monopolies του 1624, ο οποίος έχει χαρακτηριστεί ως η Μάγνα Κάρτα του δικαίου των ευρεσιτεχνιών. Ο τρίτος βασικός σταθμός στην εξέλιξη του εμπορικού δικαίου αναφέρεται στις μεγάλες προκλήσεις του 21ου αιώνα. Βιώσιμη εταιρική διακυβέρνηση, ψηφιακή οικονομία και τεχνητή νοημοσύνη, ζητήματα για τα οποία γίνεται λόγος ειδικότερα στη συνέχεια. Στη συνέχεια θα επιχειρήσω να δείξω γιατί το εμπορικό δίκαιο κατέχει κεντρική θέση στο σύγχρονο δίκαιο. Υπάρχει μια αντίληψη σύμφωνα με την οποία το εμπορικό δίκαιο είναι ένα αξιακά ουδέτερο, καθαρά τεχνικό δίκαιο. Η αντίληψη αυτή παραγνωρίζει τη βαθύτερη ουσία των κανόνων του, τόσο από κοινωνική όσο και από θεσμική άποψη. Κατά πρώτο λόγο, το εμπορικό δίκαιο ρυθμίζει και οργανώνει την αγορά και τη λειτουργία των επιχειρήσεων, διευκολύνει την επιχειρηματικότητα και θέτει το θεσμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο αυτή ασκείται.
Η θεσμική αυτή λειτουργία του εμπορικού δικαίου, η οποία βαίνει πέρα της απλής ρύθμισης συμβατικών σχέσεων που χαρακτηρίζει το ενοχικό δίκαιο, συνδέεται με τη θεωρία του δικαίου ως θεσμικής οικονομίας, σύμφωνα με την οποία οι θεσμοί μειώνουν το κόστος των συναλλαγών και ενθαρρύνουν την οικονομική ανάπτυξη. Παράλληλα, το εμπορικό δίκαιο διαμορφώνει ηθικούς κανόνες στις συναλλαγές. Θεσμοθετεί τη διαφάνεια και τη δίκαιη εξισορρόπηση συμφερόντων, μεριμνά για κατηγορίες ανθρώπων που ενδέχεται να θυγούν από την άσκηση της επιχειρηματικής δραστηριότητας, όπως καταναλωτές, ανταγωνιστές κλπ. Θέτει περιορισμούς στην οικονομική ισχύ και επιβάλλει υποχρεώσεις κοινωνικού χαρακτήρα, όπως η υποχρέωση προστασίας του περιβάλλοντος. Μέσα από τη διπλή αυτή διάσταση, το εμπορικό δίκαιο υπερβαίνει τον τεχνοκρατικό του χαρακτήρα, διασφαλίζει την κοινωνική ειρήνη και αναδεικνύεται σε φορέα κοινωνικής και ηθικής νομιμοποίησης της αγοράς. Ένα άλλο πεδίο συνεισφοράς αναφέρεται στη θεσμοποίηση μιας θεμελιώδους αρχής του εμπορικού δικαίου, της προστασίας της εμπιστοσύνης που δημιουργεί η φαινόμενη νομιμότητα. Η αρχή αυτή αποτυπώνεται ιδίως στις διατάξεις για την εμπορική δημοσιότητα και το δίκαιο των αξιογράφων. Ο πυρήνας της αρχής αυτής απαντάται ήδη, όπως αναφέρθηκε, στις εμπορικές ιταλικές πόλεις του Μεσαίωνα με τη μορφή της εμπιστοσύνης προς το πρόσωπο του εμπόρου, θεμέλιο του μεσαιωνικού εμπορίου. Επίσης, στη γερμανική εμπορική παράδοση των χανσεατικών πόλεων, η τήρηση των συμφωνηθέντων ήταν θέμα τιμής, der ehrliche Kaufmann, στοιχεία που υποκαθιστούσαν την έλλειψη θεσμικού πλαισίου. Η οικονομία δηλαδή είχε την εποχή εκείνη προσωποπαγή χαρακτήρα. Στη σημερινή εποχή, η σταδιακή ανωνυμία των συναλλαγών και η παγκοσμιοποιημένη οικονομία οδήγησαν στη θεσμοθέτηση νέων μορφών εμπιστοσύνης, όπως η εμπορική δημοσιότητα και η τυποποίηση των συναλλαγών. Υπάρχουν και άλλα επιμέρους χαρακτηριστικά του εμπορικού δικαίου που αναδεικνύουν το δυναμικό του χαρακτήρα και συμβάλλουν στην εξέλιξη του όλου δικαίου. Ένα από αυτά είναι ότι το εμπορικό δίκαιο αναγνωρίζει και θεσμοποιεί την άλλη αξία της επιχείρησης ως αυτόνομο και συχνά το σημαντικότερο περιουσιακό της στοιχείο. Η σημασία της άειλης αξίας εκδηλώνεται με τον πλέον εμφαντικό τρόπο στη χρηματοδότηση νεοφυών επιχειρήσεων. Οι νεοφυείς επιχειρήσεις στερούνται υλικών υποδομών και ιδίων κεφαλαίων και ως εκ τούτου η χρηματοδότησή τους θα ήταν σχεδόν αδύνατη με την παραδοσιακή χρηματοδότηση, όπως με τραπεζικό δανεισμό χωρίς εμπράγματη ασφάλεια. Εμπροκειμένου, με μόνη την άειλη αξία μιας καινοτόμου ιδέας, όπως για παράδειγμα της από επιστήμονες ανάπτυξη λογισμικού που με τεχνητή νοημοσύνη αναλύει χρήσιμες για τους ιατρούς ιατρικές απεικονίσεις, μπορεί να δημιουργηθεί επιχειρηματικός πλούτος από το μηδέν. Όπως επίσης ανακοινώθηκε προημερών, το Netflix εκδήλωσε την πρόθεσή του να εξαγοράσει τη Warner Bros. Έναντι του αστρονομικού ποσού των 72 δισεκατομμυρίων δολαρίων, με την Paramount να την προσφέρει 108,4 δισεκατομμύρια δολάρια. Με την εξαγορά αυτή το Netflix επιδιώκει να επενδύσει πρωτίστως σε άειλα περιουσιακά στοιχεία, όπως σε δικαιώματα διανοητικής ιδιοκτησίας, δικαιώματα δικαιόχρησης, τηλεοπτικά δίκαια, δραστηριότητες streaming και άλλα. Ένα άλλο σημαντικό χαρακτηριστικό των κανόνων του εμπορικού δικαίου που επισήμανε και ο πρόεδρος είναι η διασύνδεσή τους με το δημόσιο συμφέρον. Λόγω του ότι η οικονομική ανάπτυξη στηρίζεται πρωτίστως στην ιδιωτική πρωτοβουλία, οι κανόνες που εξασφαλίζουν την ομαλή λειτουργία των επιχειρήσεων και της αγοράς υπηρετούν ταυτόχρονα το δημόσιο συμφέρον.
Αυτό γίνεται ιδιαίτερα εμφανές στους εποπτευόμενους και ρυθμιζόμενους τομείς της οικονομίας. Όμως, η παρέμβαση του νομοθέτη επεκτείνεται και στην ίδια τη λειτουργία των επιχειρήσεων. Μπορώ να αναφέρω ως παράδειγμα τη θεσμοθέτηση των αρχών της εταιρικής διακυβέρνησης, με τις οποίες περιορίζεται η βασική αρχή της αυτοδιοίκησης των επιχειρήσεων, καθώς και τους μηχανισμούς διάσωσης βιώσιμων επιχειρήσεων του νέου πτωχευτικού δικαίου, οι οποίοι δεν στοχεύουν μόνο στην προστασία του ιδίου του οφειλέτη και των πιστωτών του, αλλά εξυπηρετούν και ευρύτερα δημόσια συμφέροντα, όπως την προστασία της αγοράς και της απασχόλησης. Ένα ακόμα θεμελιώδης χαρακτηριστικό του εμπορικού δικαίου είναι ο διεθνικός του χαρακτήρας. Σε μεγαλύτερο βαθμό από κάθε άλλο κλάδο, το εμπορικό δίκαιο υπερβαίνει τα σύνορα των κρατών, όπως φανερώνεται ιστορικά ήδη στο μεσαιωνικό Ιους Μερκατόρου. Έρχομαι τώρα στις προκλήσεις του 21ου αιώνα, τις οποίες καλείται να αντιμετωπίσει το εμπορικό δίκαιο. Η πρώτη μεγάλη πρόκληση είναι ο επαναπροσδιορισμός της αποστολής της επιχείρησης, τον οποίον κατέστησαν αναγκαίο οι κοινωνικές, περιβαλλοντικές και τεχνολογικές εξελίξεις των τελευταίων δεκαετιών, τα μεγάλα οικονομικά σκάνδαλα, η οικονομική κρίση του 2008, η επιδημία COVID-19 και οι γεωπολιτικές κρίσεις. Η σύγχρονη αντίληψη για την επιχειρηματικότητα απομακρύνεται από το μοντέλο του Homo economicus, που επιδιώκει μόνο το μέγιστο κέρδος, και απαιτεί ότι η επιχείρηση δεν πρέπει να λειτουργεί εις βάρος του περιβάλλοντος και του κοινωνικού συνόλου. Η σημερινή πρόκληση δεν είναι μόνο η αύξηση της αποδοτικότητας, αλλά και η κοινωνική δικαιοσύνη, ο σεβασμός των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η προστασία του περιβάλλοντος και η βιωσιμότητα των επιχειρήσεων. Η κοινωνική διάσταση καθίσταται όλο και πιο αναγκαία για την ηθική νομιμοποίηση της δράσης των επιχειρήσεων στην κοινωνία, αλλά και για τη μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα και τη φήμη τους. Επιχειρήσεις που αγνοούν την ηθική διάσταση, παραβαίνουν τον νόμο και δημιουργούν σκάνδαλα, δεν πλήττουν μόνο τη φήμη τους, αλλά και την ίδια την ύπαρξή τους, όπως συνέβη με τον επιχειρηματικό κολοσσό Enron και πολλούς άλλους, μεταξύ των οποίων και η ελληνική Φωλή. Η συζήτηση για τη συναλλακτική ηθική είναι τόσο παλαιά όσο η φιλοσοφία. Στον έμπορο της Βενετίας, η ηθική στο εμπόριο αποτελεί έναν από τους κεντρικούς άξονες του έργου. Ο Σέξπιρ θέτει εδώ με δραματικό τρόπο το κέριο ερώτημα. Τι συμβαίνει όταν η αγορά λειτουργεί χωρίς έλος και χωρίς ηθικούς φραγμούς? Στους νεότερους χρόνους, η συστηματική ενασχόληση με την ηθική των επιχειρήσεων, business ethics, ξεκίνησε κυρίως τον 20ο αιώνα. Το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκφράζοντας το κοινωνικό του χαρακτήρα στο πλαίσιο της κοινωνικής οικονομίας της αγοράς, Soziale Marktwirtschaft, μετέτρεψε την ηθική σε νομική υποχρέωση. Η μεταβολή αυτή συντελέστηκε αρχικώς με την αναγνώριση των αρχών της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, στη συνέχεια με την προοδευτική επιβολή κανόνων βιώσιμης εταιρικής διακυβέρνησης, της λεγόμενης πράσινης λογοδοσίας, και τελικώς με την καθιέρωση δεσμευτικών υποχρεώσεων εταιρικής δέουσας επιμέλειας ως προς τη βιωσιμότητα. Τούτο είχε ως συνέπεια την αλλαγή προσανατολισμού των επιχειρήσεων, με εγκατάλειψη της αρχής της μεγιστοποίησης των κερδών ως αποκλειστικούς του στόχων. Εφ' εξής, η διοίκηση των επιχειρήσεων, παράλληλα προς το βασικό του στόχο που εξακολουθεί να παραμένει η επίτευξη των κερδών, θα πρέπει να λαμβάνουν υπόψη τις επιπτώσεις των επιλογών τους στο περιβάλλον, την κοινωνική δικαιοσύνη και την εταιρική διακυβέρνηση. Είναι το τρίπτυχο Environmental, Social and Governance, ESG. Είναι πάντως σημαντικό να επισημανθεί
ότι οι θεσμικοί κανόνες και η εταιρική κοινωνική ευθύνη δεν λειτουργούν μόνο ως μηχανισμοί προστασίας του κοινού συμφέροντος, αλλά και ως αγωγή μέσω των οποίων οι κεφαλαιαγορές επιβραβεύουν τη συνετή, διάφανη και βιώσιμη επιχειρηματική συμπεριφορά. Η ενίσχυση της αξιοπιστίας και η μείωση της αβεβαιότητας μειώνουν τον επενδυτικό κίνδυνο και συμπιέζουν το κόστος χρηματοδότησης, αυξάνοντας παράλληλα την αξία της επιχείρησης και διευρύνοντας τις δυνατότητες μακροπρόθεσμης ανάπτυξης. Στο πλαίσιο αυτό, η ενσωμάτιση των κριτηρίων ESG στις επενδυτικές αποφάσεις δεν αποτελεί πλέον απλώς ηθικό πρόσταγμα, αλλά διαμορφώνεται ως κρίσιμη χρηματοοικονομική μεταβλητή. Τούτο αποτυπώνεται με σαφήνεια στους μηχανισμούς βιώσιμης και πράσινης χρηματοδότησης που έχουν θεσμοθετηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με τους οποίους δημιουργούνται ισχυρά κίνητρα για την υιοθέτηση βιώσιμων πρακτικών, την προώθηση πράσινων επενδύσεων και την κατεύθυνση κεφαλαίων προς οικονομικές δραστηριότητες που συνάδουν με μια κλιματικά ουδέτερη και κοινωνικά υπεύθυνη ανάπτυξη. Εν τούτης, η θεσμοποιημένη συναλλακτική ηθική δεν καλύπτει όλες τις εκφάνσεις της εύλογα αναμενόμενες από την κοινωνία επιχειρηματικής ηθικής. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις όπου οι επιχειρηματικές αποφάσεις, αν και τυπικά νόμιμες, δεν είναι κοινωνικά αποδεκτές. Αναφέρω ενδεικτικά. Διεθνείς επιχειρήσεις μέσω πολύπλοκων εταιρικών σχημάτων και εξωχώριων εταιριών καταφέρνουν τυπικά νόμιμα να αποφεύγουν την καταβολή των φόρων που κανονικά θα όφυλαν, στερώντας πόρους από την κοινωνία, διευρύνοντας τις ανισότητες και αποκτώντας ανταγωνιστικό προβάδισμα έναντι των ανταγωνιστών τους. Οι επιχειρηματικοί κολοσσοί απασχολούν εργαζόμενους σε τρίτες χώρες σε άθλιες συνθήκες εργασίας. Τυπική νόμιμη οικοδόμηση καταστρέφει τη μοναδικότητα φυσικού τοπίου. Μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας εξαγοράζουν ανταγωνιστές ή χρησιμοποιούν τις πλατφόρμες τους για να πλήξουν μικρότερους προμηθευτές. Η πριν από μερικά χρόνια πώληση στεγαστικών τιτλοποιημένων δανείων σε πρόσωπα που δεν είχαν δυνατότητα αποπληρωμής συνέβαλε στην παγκόσμια χρηματοοικονομική κρίση του 2008. Κατά την επιδημία COVID-19, οι μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες αρνήθηκαν την προσωρινή άρση της προστασίας των πατεντών τους, η οποία θα διευκόλυνε την παραγωγή και διανομή των εμβολίων σε φτωχότερες χώρες, μεταξύ άλλων το επιχείρημα ότι δεν είχαν νομική υποχρέωση να συνενέσουν στην άρση τους. Υπάρχουν όμως και φωτεινές εξαιρέσεις. Η φαρμακευτική εταιρεία Merck αποφάσισε το 2087 να παραγάγει και να διανύμει δωρεάν φάρμακο για την αντιμετώπιση θανατουφόρου σκουλικιού. Η δεύτερη μεγάλη πρόκληση του 21ου αιώνα που καλείται να αντιμετωπίσει το εμπορικό δίκαιο είναι οι νέες τεχνολογίες. Από τα σπουδαιότερα επιτεύγματα του ανθρώπου είναι η ψηφιακή τεχνολογία και η τεχνητή νοημοσύνη, ισότιμες με τις μεγάλες ανακαλύψεις που διαμόρφωσαν την ιστορία, οι οποίες επηρεάζουν όλες τις εκφάνσεις της κοινωνικής και οικονομικής ζωής, επομένως και το δίκαιο. Η ραγδαία άνοδος του ηλεκτρονικού εμπορίου σε συνδυασμό με την ψηφιακή μετάβαση δημιούργησε νέες μορφές συμβάσεων, νέους τρόπους πληρωμής, νέες μορφές χρηματοδότησης, νέες μορφές απάτης. Για πρώτη φορά καλείται το δίκαιο να ρυθμίσει σχέσεις και συμπεριφορές που δεν εκδηλώνονται σε υλικό, αλλά σε άειλο και εικονικό πεδίο, για πράξεις που εκτιλήσονται χωρίς φυσική παρουσία, όπου τα δεδομένα υποκαθιστούν τα πράγματα και οι αλγόριθμοι τις ανθρώπινες επιλογές.
η αποπροσωποποίηση της επιχειρηματικής δραστηριότητας κορυφώθηκε με τη χρήση μοντέλων τεχνητής νοημοσύνης, τις ψηφιακές πλατφόρμες και τις αυτοματοποιημένες συναλλαγές. Η λεγόμενη ψηφιακή οικονομία, πέραν του ηλεκτρονικού εμπορίου, περιλαμβάνει ένα σύνολο δραστηριοτήτων που συνδέονται με την παραγωγή, διάχυση και εμπορευματοποίηση δεδομένων ως βασικού παραγωγικού πόρου. Γίνεται λόγος για καπιταλισμό των δεδομένων, όπου, όπως παραστατικά παρατηρείται, η πληροφορία κατέχει θέση ανάλογη με εκείνη της γης στη φεουδαρχία ή του κεφαλαίου στη βιομηχανική εποχή. Το σύγχρονο εμπορικό δίκαιο δεν είναι πλέον μόνο δίκαιο των υλικών συναλλαγών, αλλά και το δίκαιο της πληροφορίας και των άειλων αξιών. Μια διεύρυνση που αλλάζει τις βάσεις του παραδοσιακού εμπορικού δικαίου. Παράλληλα δημιουργούνται νέες οικονομικές αξίες, όπως το λογισμικό, οι αλγόριθμοι, οι πληροφορίες, τα δεδομένα, οι οικονομίες πλατφορμών. Τα βασικά περιουσιακά στοιχεία των τεχνολογικών κολοσσών, όπως η Google, η Microsoft κλπ. Είναι άειλα. Περαιτέρω το δίκαιο καλείται να ρυθμίσει ενέργειες που δεν πηγάζουν άμεσα από την ανθρώπινη βούληση. Οι αλγόριθμοι αποφασίζουν, οι πλατφόρμες συναλλάσσονται, τα έξυπνα συμβόλαια εκτελούνται αυτόματα, με αποτέλεσμα να τίθενται σε δοκιμασία θεμελιώδεις έννοιες του δικαίου, όπως η δήλωση βούλησης, η γνώση, η υπαιτιότητα, η ευθύνη. Η μεγάλη πρόκληση είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη θέτει υπό αμφισβήτηση τον ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα του δικαίου, τον οποίο υποκαθιστά με συστήματα που λειτουργούν χωρίς αναφορά στις ανθρώπινες αξίες, με αποτέλεσμα να κινδυνεύει το δίκαιο να καταστεί απλώς διαδικασία και όχι έκφραση δικαιοσύνης. Ο παραδοσιακός έμπορος υποκαθίσταται από τον διαχειριστή βάσης δεδομένων, το εμπόρευμα από την πληροφορία, η αγορά από τον αλγόριθμο, η ανθρώπινη κρίση από μαθηματικά πρότυπα και μηχανική μάθηση. Ένα περαιτέρω βήμα είναι ότι το σύγχρονο δίκαιο της τεχνολογίας, στο σύγχρονο δίκαιο της τεχνολογίας παρατηρείται η τάση ανθρωποποίησης της τεχνητής νοημοσύνης, η τάση δηλαδή να αντιμετωπίζονται τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης ως δρόντα υποκείμενα που μπορούν να λαμβάνουν αποφάσεις, να παράγουν αποτελέσματα και ενδεχομένως να φέρουν ευθύνη. Παράλληλα, η ταχύρυθμη ανάπτυξη των νέων τεχνολογιών αναδεικνύει κρίσιμα ζητήματα οριοθέτησης της επιτρεπτής χρήσης τους, ιδίως ως προς το όριο πέραν του οποίου η τεχνολογική επέκταση μπορεί να αντιβαίνει σε θεμελιώδεις αρχές του δικαίου, όπως η προστασία των προσωπικών δεδομένων, η ιδιωτικότητα και η αυτονομία του προσώπου. Τα ζητήματα αυτά απαιτούν ανάλυση με βάση αρχές όπως η αναλογικότητα, η ελαχιστοποίηση της επεξεργασίας των δεδομένων και η δίκαια εξισορρόπηση συμφερόντων. Η συστηματική εξέλιξη των θεμάτων αυτών εντάσσεται σε έναν αναδυόμενο κλάδο της εφαρμοσμένης φιλοσοφίας, ο οποίος κατά τρόπο ανάλογο προς την επιχειρηματική ηθική συγκροτεί το γνωστικό αντικείμενο της τεχνοηθικής. Η σχετική συζήτηση είναι πολλό μάλλον αναγκαία, καθώς τεχνολογική κολοσσή, παρά τις δηλώσεις περί εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, έχουν εμπλακεί σε παραβάσεις της νομοθεσίας ή σε αμφιλεγόμενης νομιμότητας πρακτικές. Μάλιστα, ορισμένοι εξ αυτών έχουν καταδικαστεί ή ελεγχθεί για προσβολή δικαιωμάτων πνευματικής ιδιοκτησίας, κατάχρηση δεσπόζουσας θέσης ή παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Η Ευρωπαϊκή Ένωση
αντέδρασε με εντυπωσιακή ταχύτητα και ορθοκρισία στο πολύπλοκο και τιτάνιο έργο της ρύθμισης των νομικών και δεοντολογικών ζητημάτων που προκύπτουν από τις νέες τεχνολογίες με την έκδοση οδηγιών και κανονισμών. Το πλέγμα των ρυθμίσεων αυτών συνέβαλε στη διαμόρφωση ενός νέου υποεξέλιξη κλάδου του λεγόμενου τεχνολογικού δικαίου, ο οποίος καλείται να ρυθμίσει το χώρο της ψηφιακής οικονομίας, της αλγοριθμικής διακυβέρνησης και της τεχνητής νοημοσύνης. Στον κανονισμό για την τεχνητή νοημοσύνη επικράτησε η ανθρωποκεντρική προσέγγιση της ευθύνης, με τη θεσμοθέτηση της ευθύνης προσώπων, όπως παρόχων, κατασκευαστών, χρηστών και άλλων, και όχι της τεχνητής νοημοσύνης. Σημαντικό είναι ότι το νέο αυτό δίκαιο δεν αναιρεί την ουσία της αποστολής του εμπορικού δικαίου και ιδιαίτερα του παραδοσιακού δικαίου και ιδιαίτερα του εμπορικού δικαίου. Η προστασία της εμπιστοσύνης, η ασφάλεια των συναλλαγών, η διαφάνεια, η αρχή της λογοδοσίας, η καταπολέμηση της χειραγώγησης, η προστασία των προσωπικών δεδομένων και η δίκαια εξισορρόπηση συμφερόντων παραμένουν βασική σχέση και του νέου αυτού τεχνολογικού δικαίου, ακόμα και αν οι μορφές των συναλλαγών γίνονται άειλες και συμβαλόμενοι ψηφιακοί. Η υιοθέτηση των αρχών αυτών δείχνει ότι σκοπός της ενωσιακής νομοθεσίας δεν είναι απλώς η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας, αλλά κάτι βαθύτερο, η επιδίωξη μιας τεχνολογικής ανάπτυξης υπεύθυνης, αξιόπιστης, δίκαιης και σύμφωνης με τις βασικές αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν τελικά κοινά σημεία μεταξύ των εμπόρων του Μεσαίωνα και των σύγχρονων επιχειρήσεων της ψηφιακής οικονομίας. Εκ πρώτης όψεως οι διαφορές φαίνονται αγεφύρωτες. Τα μέσα, οι υποδομές, ο ρυθμός των συναλλαγών, αλλά και η πολυπλοκότητα των αγορών δεν έχουν καμία σχέση με τις συνθήκες διεξαγωγής του μεσαιωνικού εμπορίου. Στο χώρο των νέων τεχνολογιών, ο σημερινός επιχειρηματίας λειτουργεί σε μια παγκόσμια αγορά, διεκπεραιώνοντας αστραπιαία τεράστιο όγκο συναλλαγών μέσα σε ένα αυστηρό ρυθμιστικό πλαίσιο, στοιχεία αδιανόητα τη μεσαιωνική περίοδο. Εν τούτοις, ενώ η μορφή του εμπορίου αλλάζει, η οικονομική συμπεριφορά των ανθρώπων δεν έχει μεταβληθεί. Και τότε και τώρα, κοινός στόχος είναι η επιδίωξη κέρδους, είτε αυτό προέρχεται από τη μεταπώληση μπαχαρικών υφασμάτων και μετάλλων, είτε από την οικονομική εκμετάλλευση δεδομένων και πληροφοριών. Ίδια παραμένει και η ουσία του εμπορίου. Ανάληψη ρίσκου με σκοπό το κέρδος μέσα σε ένα βέβαιο περιβάλλον, αλλά και η οικονομική και κοινωνική του σημασία. Από τις εμποροπανηγύρες του Μεσαίωνα έως τις ψηφιακές πλατφόρμες του 21ου αιώνα, το εμπόριο διατηρεί τον πυρήνα της οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης, αποτελώντας διαχρονικά παράγοντα μετασχηματισμού κοινωνιών και θεσμών και καθρέφτης της ανθρώπινης φύσης και της κοινωνικής οργάνωσης. Το εμπορικό δίκαιο από την άλλη μεριά, παρότι συνεχώς μεταβάλλεται και προσαρμόζεται στις νέες οικονομικές, τεχνολογικές και πολιτισμικές συνθήκες υπό τις οποίες ασκείται το εμπόριο, διατηρεί το βασικό του στόχο. Είναι η ατέρμονη προσπάθεια εξισορρόπησης της ωφελημιστικής δημιουργικότητας με τον ηθικό κανόνα, ώστε το εμπόριο να μην είναι μόνο μηχανισμός κέρδους, αλλά παράλληλα δραστηριότητα που υπηρετεί την κοινωνία και το δημόσιο συμφέρον και σέβεται το περιβάλλον. Οι θεμελιώδεις αξίες που διασφαλίζουν διαχρονικά τη λειτουργία του εμπορικού δικαίου, η εμπιστοσύνη, η ευθύνη, η επίοικια, η συναλλακτική ηθική, οι οποίες, όπως αναφέρθηκε, αποκρισταλώθηκαν στο μεσαιωνικό Ius Mercatorum, επανέρχονται στη σύγχρονη εποχή με νέα μορφή. Εμπορική δημοσιότητα, λογιστική διαφάνεια,
τήρηση των συμφωνηθέντων μέσω αυτοματοποιημένων συμβολέων, αξιοπιστία των αλγορίθμων, διασφάλιση της επίοικιας με κανονιστικές παρεμβάσεις, θεσμοποίηση της επιχειρηματικής ηθικής. Ο ιστορικός σύνδεσμος ανάμεσα στον έμπορο του Μεσαίωνα και τις σύγχρονες εταιρείες τεχνητής νοημοσύνης αναδεικνύει ότι το εμπορικό δίκαιο, ενώ προσαρμόζεται στις νέες συνθήκες, συνεχίζει να υπηρετεί τον ίδιο ανθρωποκεντρικό σκοπό, τη διασφάλιση δίκαιων, λειτουργικών και αξιόπιστων συναλλαγών. Το εμπορικό δίκαιο έχει ενσωματώσει τις αρχές και τις αξίες αυτές σε ένα κανονιστικό πλαίσιο μέσω του οποίου καθοδηγεί και διαπλάθει τη συμπεριφορά των ανθρώπων και επιχειρήσεων, με κυρίαρχο τα τελευταία χρόνια το ρόλο της επιχειρηματικής ηθικής και βιωσιμότητας. Το ερώτημα που τίθεται είναι μέχρι ποιου βαθμού και σε ποια έκταση μπορεί να επιτευχθεί ο στόχος αυτός. Όπως δείχνει η σύγχρονη εμπειρία του, το εξαρτάται από το θεσμικό πλαίσιο και την εποπτεία ως προς την τήρησή του, την επιχειρηματική κουλτούρα που έχει καλλιεργηθεί σε μια χώρα και την κοινωνική πίεση. Η ηθική δηλαδή συμπεριφορά των επιχειρήσεων συναρτάται στενά με την ποιότητα των θεσμών και το επίπεδο ωριμότητας της κοινωνίας. Συντομότερα και ουσιαστικότερα, ακολουθώντας τη σκέψη του δασκάλου μου Αλέξανδρου Τσιριντάνη, αλλά και τα διδάγματα του σεξπυρικού λόγου, μπορούμε να πούμε ότι η επίτευξη του στόχου της καθολικής και ουσιαστικής ηθικοποίησης της συμπεριφοράς των επιχειρήσεων εξαρτάται από την ηθική συγκρότηση των φορέων τους. Με την προϋπόθεση, θα προσθέταμε σήμερα, ότι οι τελικές επιχειρηματικές αποφάσεις λαμβάνονται από ανθρώπους και όχι από μηχανές. Σας ευχαριστώ πολύ που με τιμήσατε με την παρουσίαση και σας εύχομαι καλές γιορτές. Κύριε συνάδελφε, σας ευχαριστούμε θερμά για την ιδιαιτέρως ενδιαφέρουσα ομιλία σας, η οποία επικεντρώθηκε στον κλάδο του εμπορικού δικαίου, τον οποίο υπηρετείται με ξεχωριστή επιτυχία εδώ και 6 περίπου δεκαετίες. Διερευνώντας το ρόλο που εν λόγω κλάδος έχει επιτελέσει διαχρονικά και πάντοτε σε συνάρτηση με τις εκάστοτε κοινωνικές, οικονομικές και πολιτικές συνθήκες, καταλήξατε στη σύγχρονη εποχή, η οποία χαρακτηρίζεται εκτός των άλλων από μια ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι στις μέρες μας η τεχνητή νοημοσύνη έχει μεταμορφώσει δραστικά τον τρόπο λειτουργίας και των επιχειρήσεων και είναι βέβαιο ότι αυτό θα συνεχιστεί στο άμεσο μέλλον σε ακόμη μεγαλύτερη κλίμακα και με εντονότερους ρυθμούς. Επηρεάζοντας κάθε πτυχή της εμπορικής επιχειρησιακής δράσης και παρέχοντας έξυπνες και γρήγορες λύσεις, θα ενισχύει και θα βελτιώνει συνεχώς την παραγωγικότητα σε όλους τους τομείς, ανάμεσα στους οποίους και αν ιδιαίτερο πολύπλοκο αυτό της διαχείρισης των οικονομικών κινήσεων. Αγαπητέ κύριε Ρόκα, αγαπητέ κύριε συνάδελφε, η Ακαδημία Αθηνών σας καλωσορίζει με ιδιαίτερη χαρά στις τάξεις της και σας απευθύνει θερμές ευχές για την επιτυχή συνέχιση του σπουδαίου σας έργου. Λύεται η συνεδρίαση.